Και πάμε. Με έχετε τρελάνει. Φεύγω. Πάω αλλού. Αυτό το καπέλο δεν. Δεν μπορώ να παίξω. Ησυχία παρακαλώ, άπαντες. Τι λέω. Σαράδη. Όχι, γιατί δεν το έγραψα καθόλου. Δεν είμαι απαιτητικός, κυρία μου. Αυτά καθαρίζεται μόνο με ένα φυλάκι. Αλλά και εκείνη δεν απεινίζει. Με έχουνε τρελάνει. Τράγκα. Φεύγω. Πάω αλλού. Τράγκα. Και πάμε. Γιατί να κρατάω παγωτό. Μαζί με τον Μαρτών. Mo dúpẹ́ Ọlọ́run ọba òòrùn ràn atẹ́gùn fẹ́. Mo dúpẹ́ Ọlọ́run ọba. Να φύγετε, να πάτε αλλού. Что-то, Дим, сегодня так холодно. Άντε και ρωσικά να μιλήσω. Να φύγετε. Να πάτε αλλού. Πάμε. Να φύγετε να πάτε αλλού. Τρέπια. D'accord. Έλα. Το γράψετε. Να φύγετε, να πάτε αλλού. Kaihu okamoku. Να φύγετε, να πάτε αλλού. Hey, bro. Φύγετε να πάτε αλλού. Αλλού. Speak clearly, old man. I can't understand what you're saying. I'm out. Τι λέει τώρα, μωρέ. Λέει παλού και φεύγει. Αμά δεν τα μπορώ πια να αυτά. Αλλού. Wonderful. Very good. Μπράβο. Και στην κάμερα, μπράβο. Και στην κάμερα μπράβο. Τελείωσε. Πολύ γέλιο όμως. Πολύ ψεύτικα. Λοιπόν, ξανά. Όχι. Θα το προλάβω να το πω. Θα σας πω εγώ. Να το αρχίσω. Όχι ακόμα, θα σας πω εγώ. Να αρχίσω. Όχι ακόμα, θα σας πω εγώ. Οκ. Και άμα θέλετε μην το τρώτε. Όχι, δεν το πω. Ο άρχοντας της παραλίας. Δηλαδή, Για πάτε εκεί. τους δίνετε την εύσημα. Φύγετε. Φεύγω, πάω αλλού. Οκ, κάτω. Τι. Παππού. Ούψ. Και εκεί δεν χρειάζεται.